Τικ-τοκ, τικ-τοκ. Κοιμήσου. Ύπνωση. Υπνοτισμός. Κλινική ύπνωση. Υπνοθεραπεία. Τι αλήθεια ισχύει για αυτό που λέμε ύπνωση? Γιατί φοβόμαστε? Πότε χρειαζόμαστε? Σε ποιον ειδικό μπορούμε να απευθυνθούμε? Γεια σας φίλες και φίλοι και εσείς που αναζητάτε μια καλύτερη ποιότητα ζωής. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα τρίγωνο ψυχολογίας. Σήμερα θα μιλήσουμε για το τρίγωνο της ύπνωσης. Με τριγωνικό τρόπο θα ξεκαθαρίσουμε τα περί ύπνωσης και θα συμπυκνώσουμε με απλά λόγια το θεραπευτικό της έργο. Και πάμε στο πρώτο τρίγωνο. Ύπνωση, υπνοτισμός, κλινική ύπνωση, υπνοθεραπεία. Καταρχήν, η ύπνωση δεν είναι ύπνος. Αντιθέτως, αποτελεί μια βαθιά σωματική και νοητική χαλάρωση που οδηγεί σε μια απορροφημένη εστίαση της σκέψης σε κάτι συγκεκριμένο. Ο όρος ύπνωση προέρχεται από τον αγγλικό όρο ύπνωσης, ο οποίος βαπτίστηκε από τον χειρούργο Άγγλο James Braid, εμπνευσμένος από την ελληνική λέξη ύπνος. Αυτό συνέβη επειδή η κατάσταση που προκαλείται μοιάζει με την κατάσταση του ύπνου. Ο James Braid κατέγραψε πάνω από 1500 χειρουργεία εφαρμόζοντας την τεχνική της ύπνωσης. Κατά την εμφάνιση αυτής της κατάστασης, η κριτική λειτουργία του νου αναστέλλεται. Συμβαίνει μια σύνδεση μεταξύ του συνειδητού και του υποσυνείδητου μέρους του εγκεφάλου μας, δημιουργώντας μια αίσθηση παρόμοια με την ονειροπόληση. Επιπλέον, έχει διαπιστωθεί ότι αυτή η κατάσταση μας παρέχει πρόσβαση σε πολλούς πόρους που δεν είναι διαθέσιμοι μόνο στο συνειδητό μας νου. Η ύπνωση, παρόλο που εσφαλμένα έχει συσχετιστεί με το παράξενο και το μυστηριώδες, είναι μια απόλυτα φυσική κατάσταση για όλους τους ανθρώπους. Στην πραγματικότητα, οι άνθρωποι μπαίνουμε και βγαίνουμε από αυτή την κατάσταση καθημερινά, πολλές φορές και χωρίς να το καταλάβουμε. Πριν αποκοιμηθούμε, όταν φαντασιωνόμαστε κάτι, το πρωί, όταν βρισκόμαστε μεταξύ ξύπνιου και ύπνου, όταν μας απορροφούν διάφορες σκέψεις, όταν μας παρασύρει η δομή ενός βιβλίου και χανόμαστε στις σελίδες του, όταν χάνουμε την αίσθηση του χώρου και του χρόνου παρακολουθώντας μια ταινία ή τα reel στο Instagram. Ο υπνοτισμός χρησιμοποιείται κυρίως για ψυχαγωγικούς σκοπούς, αλλά ο κύριος στόχος του είναι να επιτευχθεί η απώλεια του ελέγχου από το άτομο που υποβάλλεται σε υπνοτισμό. Συχνά συνδέεται με τον μυστικισμό ή τη θεατρική ή μαγική ψυχαγωγία μέσα από ταινίες και διάφορα shows, δημιουργώντας όμως μια παραπλανητική εντύπωση για την επιστημονική αξιοπιστία της ύπνωσης. Η κλινική ύπνωση χρησιμοποιείται στο πλαίσιο της ιατρικής και οδοντιατρικής, όπως για χειρουργικές επεμβάσεις ή διαγνωστικές εξετάσεις, όπου η αναισθησία είναι απαραίτητη, αλλά ο ασθενής δεν μπορεί να την δεχτεί. Επιπλέον, χρησιμοποιείται για την αντιμετώπιση διαφόρων προβλημάτων υγείας, διάφορους οτισμούς και ειδικά για την ανακούφιση του πόνου. Η υπνοθεραπεία, απ' την άλλη, είναι μια σύνδεση της υπνοτικής αυτής κατάστασης με τη θεραπεία. Χρησιμοποιείται ως εργαλείο στην ψυχοθεραπεία για να βοηθήσει στην αλλαγή τρόπου σκέψης και συμπεριφορών που προέρχονται από περιοριστικές, τραυματικές εμπειρίες, πεποιθήσεις ή αντιλήψεις. Και πάμε να δούμε το δεύτερο τρίγωνο που αναφέρεται στην φοβία που έχουμε για την ύπνωση. Πρώτον, φόβος, δεύτερον, ικανότητα ύπνωσης, τρίτον, ασφάλεια. Δεν θα πήγαινα ποτέ να κάνω ύπνωση γιατί θα έχανα τον έλεγχο. Πρώτον, τα άτομα που κάνουν ύπνωση δεν χάνουν τελείως τον έλεγχο συμπεριφοράς τους. Έχουν πλήρη επίγνωση της ταυτότητάς των και του χώρου που βρίσκονται και θυμούνται τα πάντα. Και δεύτερον, μα την κάνεις για να αποκτήσεις πρόσβαση σε πληροφορίες και αναμνήσεις που δεν γνωρίζεις όταν έχεις το συνειδητό έλεγχο. Φοβάμαι ότι θα ξυπνήσω ποτέ. Μα δεν κοιμάσαι. Θα πω πράγματα
που δεν έχω πει σε κανέναν. Φυσικά. Γι' αυτό την κάνεις. Δεύτερον, εικονότητα ύπνωσης. Φοβάμαι ότι δεν τα καταφέρω, δεν μπορώ να αφεθώ εύκολα. Ναι, είναι γεγονός ότι ένα μικρό ποσοστό δεν είναι δεκτικοί στο να χαλαρώσουν και να εμπιστευτούν τη διαδικασία λόγω ελέγχου ή υπερανάλυσης των σκέψεών του. Όμως, υπάρχουν συγκεκριμένες φυσικές τεχνικές που βοηθούν στο να παρακαμφτεί αυτή η νοητική αντίσταση. Μην ανησυχείτε. Και τρίτον, η ασφάλεια. Ο υπνοτιστής θα με βάλει να κάνω πράγματα που δεν θέλω. Μήπως κάνω κακό στον εαυτό μου? Μήπως θα μου δημιουργήσει περισσότερα προβλήματα αργότερα? Όταν ο εαυτός μας βρίσκεται σε αυτή την κατάσταση, λειτουργεί έντονα το διαισθητικό μας κομμάτι. Με συνέπεια, η άμυνα του οργανισμού να είναι σε πλήρη ισχύ. Επομένως, υπάρχει μια αντίσταση στις εξωτερικές επιδράσεις που προσπαθούν να τον αλλάξουν, ενώ δεν είναι έτοιμος ή είναι ενάντια του. Η υπνοτική κατάσταση είναι μια ασφαλής μέθοδος θεραπείας και δεν έχει καταγραφεί ποτέ κάποιο δυσμενές περιστατικό για αυτήν. Το υποσυνείδητο ενέχει μια σοφία και αναγνωρίζει, διορθώνει οποιασδήποτε ανομαλίες υπάρχουν ή δέχεται από εξωτερικούς παράγοντες. Εξάλλου, ο θεραπευόμενος έρχεται με συγκεκριμένη πρόθεση να διαμορφώσει και να παραμετροποιήσει κάτι που τον ενοχλεί ή τον περιορίζει. Και αυτό είναι το πιο σπουδαίο. Είναι κάτι μεταφυσικό. Δεν ξέρω που θα πάω. Δεν είναι σοβαρό. Είναι παραψυχολογία. Λόγω της άγνοιας αλλά και της παραπληροφόρησης του ίντερνετ και της τηλεόρασης έχει συνδεθεί με τον υπνοτισμό που είπαμε πριν λίγο. Η ύπνωση πλέον είναι αναγνωρισμένη από τον Αμερικάνικο, Βρετανικό και Ευρωπαϊκό Ιατρικό Σύλλογο, καθώς και στις περισσότερες δυτικές χώρες. Διδάσκεται σε πανεπιστημιακό επίπεδο σε τμήματα της ιατρικής και ψυχολογίας. Επομένως, δεν τίθεται πλέον θέμα εγκύτητας, όπως πολύ παλιά. Και πάμε στο τρίτο τρίγωνο. Γιατί, πώς, πού? Η ύπνωση αποδείχθηκε ένα ταχύτατο εργαλείο άντλησης πληροφοριών του εαυτού μας, καθώς οι ρίζες της συνδέονται με τις ανακαλύψεις νευροεπιστήμης του εγκεφάλου. Επομένως, οι έρευνες την κατατάσσουν ως την πιο γρήγορη μέθοδο αποκατάστασης ψυχικών ασθενειών και συμπεριφορών σε σχέση με τις κλασικές προσεγγίσεις ψυχοθεραπείας. Σε ποιες περιπτώσεις συνίσταται η ύπνωση? Άγχοδες διαταραχές, κρίσεις πανικού, έλεγχο συμπεριφορών, φοβίες, δειλία, ανασφάλειες, έλλειψη αυτοπεποίθησης, κατάθλιψη, κακές συνήθειες όπως κάπνισμα, αλκοόλ, βουλημία, εθισμούς, ανακάλυψη και απογκίστρωση εμπειριών παιδικής ηλικίας που δημιούργησαν περιοριστικές πεποιθήσεις και παράλογες συμπεριφορές, μετατραυματικά σύνδρομα, δυσκολίες εκπλήρωσης στόχων, χρόνιες ή τωρινές ψυχοσωματικές ασθένειες και άλλα. Και οι προηγούμενες ζωές που ακούμε. Η επίσημη κλινική ύπνωση δεν αναγνωρίζει την αυθεντικότητα και την αξιοπιστία της ανάδρομης ύπνωσης σε προηγούμενες ζωές. Ωστόσο, όπως περιγράφονται πραγματικά περιστατικά συνεδριών στα διάσημα βιβλία του ψυχίατρου Brian Weiss, καθώς και από την δικιά μου εμπειρία, όταν ένας πελάτης βιώνει ένα γεγονός ως προηγούμενη ζωή, τότε συνήθως προκύπτει μια κατανόηση και ταυτόχρονα ανακούφιση και επίλυση του προβλήματος που αντιμετωπίζω στο παρόν. Αυτό το φαινόμενο, παρόλο που δεν έχει ακόμα εξηγηθεί επιστημονικά, αποτελεί μια ενδιαφέρουσα πτυχή της υπνοτικής θεραπείας. Οι μοναδικές αντεδείξεις που έχουν τυπικά διατυπωθεί για να εισχωρήσει κάποιος σε ύπνωση είναι όταν ο υποψήφιος πελάτης πάσχει από μείζον κατάθλιψη, επιληπτικές κρίσεις ή έχει διαγνωστεί με ψυχοσιακή διαταραχή. Πώς? Η υπνοτική αυτή κατάσταση επιτυχάνεται με φυσικές μεθόδους χρησιμοποιώντας
ήχους που χαλαρώνουν το νου, φανταστικές εικόνες χαλάρωσης, εστίαση στο σώμα και στις αισθήσεις για να μαλακώσει η ένταση, κινησιολογικά αγγίγματα και λεκτικές εκφράσεις που απροσανατολίζουν το συνειδητό κομμάτι του πελάτη, καθώς και ένα συγκεκριμένο λεξιλόγιο που εντυπώνεται ισχυρά στο υποσυνείδητο του υπνοτισμένου. Ανάλογα με το στόχο της θεραπείας, τη δεκτικότητα του πελάτη και την προσέγγιση του κάθε υπνοτιστή, χρησιμοποιούνται και ανάλογες τεχνικές εμβάθυνσης, που σε έναν ειδικό ψυχικής υγείας που έχει εκπαιδευτεί και σε θεωρητικό και σε πρακτικό επίπεδο σε κάποιες από τις διάφορες αναγνωρισμένες σχολές. Υπάρχουν πολλές. Οι πιο ξακουστές είναι του Milton Erickson, του Hypnovision του Bert Coleman, του νευρογλωσσικού προγραμματισμού ή του Dave Illman. Υπάρχουν πολλές διαφορετικές υπνοτικές τεχνικές που χρησιμοποιούνται στην πρακτική της ύπνωσης. Κάθε τεχνική μπορεί να έχει διαφορετικούς στόχους και να εφαρμόζεται σε διαφορετικά πεδία. Οι σχολές ή τα προγράμματα που προσφέρουν εκπαίδευση στην ύπνωση μπορούν να διαφέρουν ανάλογα με τη χώρα και τον οργανισμό που τα προσφέρει. Και σαν επίλογο, η επιμελής αφοσίωση και η συνεχής εκπαίδευσή μου, μαζί με την εμπειρία που έχω αποκτήσει όλα αυτά τα χρόνια, μου έχουν αποδείξει ότι στη διαδικασία της υπνοτικής θεραπείας πολλοί παράγοντες παίζουν κρίσιμο ρόλο για την επιτυχία σε αυτή τη διαδραστική αλληλεπίδραση μεταξύ υπνοτιστή και θεραπευόμενου. Από την έκφραση και τον τόνο της φωνής μέχρι το ειδικό λεξιλόγιο του υπνοτιστή και από τη δημιουργία εμπιστοσύνης και δεκτικότητας από τον πελάτη έως την ίδια τη θεραπεία. Κάθε λεπτομέρεια καθιστά την ύπνωση μια μορφή τέχνης ή ένα σοβαρό πνευματικό χειρουργείο που μέχρι στιγμής με έχει εντυπωσιάσει και με εκπλήσει πάντα θετικά. Και αυτό είναι τόσο σημαντικό και τόσο σπουδαίο. Αυτό ήταν, φίλες και φίλοι, το τρίγωνο της ύπνωσης. Έως την επόμενη φορά, έως το επόμενο τρίγωνο, να είστε όλο και καλύτερα.